Έλα κι άλλο. Έλα. Έχεις ένα μέτρο. Εδώ έχει. Ορίστε που καταντήσαμε. Όχι, θα μας δουλέψει εμάς ο κύριος Σμάκης. Εμάς μας λένε μαυροτσούκαλους. Εγώ μπορώ να φύγω που με λένε Τσικδέμογλου. Όχι, να κάτσε εδώ, στη δουλειά σου. Ναι. Εδώ είναι η μητέρα των μαχών. Έλα, σου πω κάτι. Έλα εδώ. Εδώ είναι σίγουρα πέρασμα. Εδώ φοβερό πέρασμα, χαμός, δεν βλέπεις. Στο Μάκη πληρώνετε ένα σάντουιτς, παίρνετε 2 και το αναψυκτικό δώρο. Αυτό είναι από τα δικά μας τα σάντουιτς που φτιάξαμε το πρωί. Λοιπόν, σε εμάς πληρώνετε ένα σάντουιτς και παίρνετε 2. Σιγά ρε, μη χαρίσουμε και την καντίνα. Αφεντικό τρελάθηκε! Πληρώνετε ένα σάντουιτς και παίρνετε 3! Σε εμάς πληρώνετε ένα σάντουιτς, παίρνετε 4 και το Τσιγδέμογλου! Πάτε τώρα και πληρώστε το Δεκέμβρη άτοκα και με δόση! Κολλώσαμε κοτούλες! Γάβρι, ρουφιάνοι, κοτόπουλα νεκάλι! Τι είπες, Μάκη? Αλλαξοπίστησες, μωρή κρυφοπράσινη χαμούρα! Εδώ, κύριο φτάθο σου. Πέλα, λέτε Τσιγδέμογλου. Απάνω του! I've never been so sure. I've never felt like this before. I've been never been so sure. Let me tell you now. Έλα, Νονά. Μάρκο, παιδί μου, τρέχα. Βρες τον Μάρκο και λάτε, χρειάζομαι βοήθεια. Ο πατέρας μου έχει 200 κιλό το Μάκη. Ο Μάκη δεν το διονύζει. Τι έγινε? Πώς είπες? Στην Αλάνα πίσω από τον πάρκο. Πότε? Τώρα, τρέχα. Έρχομαι. Κι εγώ. Έρχομαι. Όχι ρε γαμώτο.